Λαβωμένο από τις καιρικές συνθήκες, βγαίνει για μία ακόμη φορά το στέγαστρο του Παγκριτίου, αφήνοντας στον αέρα, εκτός από τα αιωρούμενα πάνελ, το σύνολο των αθλουμένων. Το κτίριο έκλεισε επαόριστον μετά την εσπευσμένη εκένωσή του από 450 άτομα, κυρίως παιδιά, νεαρούς αθλητές και τους συνοδούς τους. Ενημερωθήκαμε στη διάρκεια του Δημοτικού Συμβουλίου και κινητοποιηθήκαμε αμέσως, ενώσο δηλαδή διαρκούσε το Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτό το οποίο διαπιστώνετε κι εσείς είναι ότι έχει αποκολληθεί ένα τμήμα του στεγάστρου του Παγκριτίου Σταδίου, το οποίο μάλλον έχει αναδιπλωθεί και συγκρατείται ενδεχομένως από κάποιες μεμβράνες. Την ώρα της μερικής αποκόλλησης, ευτυχώς, τη συντριπτική τους πλειοψηφία ήταν σε εσωτερικούς χώρους του κτηρίου, ενώ ελάχιστοι αθλητές ήταν σε εξωτερικό χώρο από τη δυτική όμως πλευρά. Καταφέραμε να εκενώσουμε το χώρο πολύ γρήγορα. Έχουμε ειδοποιήσει πυροσβεστική, τροχέα και αστυνομία και την πολιτική προστασία. Βοήθησε το προσωπικό, βοήθησαν οι υπηρεσιακοί που υπήρχαν μέσα και ήρθαν οι γονείς, πήραν τα παιδιά, οι αθλούμενοι σιγά σιγά. Επιτόπου έσπευσαν ο Δήμαρχος Ηρακλείου και ο αρμόδιος αντιδήμαρχος κύριος Τσαπάκης, καθώς αποφασίστηκε το Παγκρίτιο να κλείσει επαόριστον για λόγους ασφαλείας. Εδώ δεν έχουμε κανένα κίνδυνο, εδώ δεν περνάει τίποτα από εδώ, έτσι δεν είναι? Αλλά σε κάθε περίπτωση αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο δεν επιτρέπει στο στάδιο να λειτουργήσει και μάλιστα εν ώψη και επιδείνωσης των καιρικών συνθήκων. Οπότε για τις επόμενες δύο μέρες εδώ όλος ο χώρος αυτός αποκλείεται. Όπως βλέπετε έχει ήδη διεκενωθεί. Οι λαμαρίνες έκταση 50 μέτρων δίπλωσαν και παραμένουν έρμεο των καιρικών συνθήκων, καθώς τη συγκρατεί μόνο η μεμβράνη. Έχουν σφινώσει μάλιστα στο σύστημα της αντικεραυνικής προστασίας του σταδίου, όπως εκτιμούν μηχανικοί της τεχνικής υπηρεσίας του Δήμου και εναερίτες που έκαναν αυτοψία το πρωί. Στο συγκεκριμένο τμήμα είχαν γίνει εργασίες συντήρησης πριν από ένα χρόνο και παραμένει ερώτημα πώς είναι δυνατόν να αποκολλήθηκαν οι λαμαρίνες. Για την προστασία των διερχόμενων οδηγών και πεζών, με απόφαση της Τροχέας Ηρακλείου, σε συνεργασία με τη Δημοτική Αστυνομία, έχει διακοπεί η κυκλοφορία στο τμήμα της οδού Σπύρου Μουστακλή από τη συμβολή της με την παραλιακή λεωφόρο έως τη συμβολή με την οδό Λακωνίας. Να αποφεύγουν τις μετακινήσεις περιμετρικά του σταδίου για τυχόν ατύχημα. Αθλούμενοι που προπονούνται στο Παγκρίτιο βρίσκονται και πάλι στο ίδιο έργο θεατές. Η ζημιά που είχε προκληθεί στο δυτικό στέγαστρο του σταδίου χρειάστηκε να περάσουν 10 χρόνια για να αποκατασταθεί. Είχε χρειαστεί να ξυλωθεί εξ ολοκλήρου, ενώ το καινούριο στέγαστρο μπήκε σχεδόν 10 χρόνια μετά και ουσιαστικά το έργο αυτό ολοκληρώθηκε το 2023.